Γεια σας, είμαστε και πάλι κοντά. Σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο όπως πήγαινα, ξέρω εγώ, μία βόλτα, που τώρα θα πάω βόλτα και λέω να τραβήξω που θα πάω. Θα σου πω και μερικά λόγια στον δρόμο. Ναι, και πάμε. Είχα να βάλω πολλές μέρες βίντεο, διότι δεν μπορούσα να βάλω. Και ήθελα να σας πω ότι το επόμενο βίντεο θα είναι το αγκάριο, θα δείτε πώς το κάνω. Γράψτε μου comment για αυτό το βίντεο που κάνω τώρα. Τώρα θα πάω κάπου να παίξω και μετά θα πάω να φάω κάτι. Μετά που θα πάω να φάω, θα ξανατραβήξω βίντεο και θα σας το βάλω στο YouTube. Πείτε μου τα comments αν σας άρεσε, το βίντεο αν σας άρεσε. Ναι, αυτά. Τώρα πάω, να σου πω, κατεβαίνω το σπίτι μου, πάω μια βόλτα και μετά θα πάω να παίξω κάπου. Γι' αυτό. Οκ. Ήθελα να μου κάνετε ένα subscribe and like. Αν δεν είστε μέλος, αν δεν είστε εγγραμμένος, μπερδεύτηκα στο κανάλι μου, θα ήθελα να μου κάνετε. Θα πάμε μια βόλτα, να σας δείξω λίγο τη Μυτιλήνη. Ουραντότ! Πάμε μια βόλτα να σας δείξω τη Μυτιλήνη. Πάμε πάρκο. Πάμε το πάρκο. Είναι το πάρκο της Μυτιλήνης, νομίζω το πιο ωραίο, δεν ξέρω. Αυτά ήθελα να πω. Λοιπόν, θα πάω σε ένα μαγαζί που έχει υπολογιστές, PlayStation, και είπα να πάω να παίξω. Μετά θα πάω για φαγητό, θα ξανατραβήξω βίντεο και θα σας το βάλω. Οκ. Ουφ. Φαίνεται καλά η κάμερα, γαμώντο. Πάμε. Τώρα πάμε Προκυμαίο. Ναι, Προκυμαίο. Και πάμε στην Προκυμαία. Τώρα πάμε από εδώ. Ανεβαίνουμε. Να το λιμάνι. Να είμαι κι εγώ. Μισό να σας δείξω το λιμάνι. Η Μυτιλήνη, βασικά δύο καράβια. Είναι το Blue Star. Και αυτό εκεί σκάσε. Είναι το NEC.
το λιμενικό. Λίνη. Είμαι στη Λέσβο. Καλοκαίρι μπορεί να πάω Κύπρο, θα τραβήξω και εκεί βίντεο. Το σωστικό καράβι της Μυτιλήνης και άλλο λιμενικό, θα το δείξω λίγο. Η θάλασσα, δεν ξέρω αν το ξέρετε, PG λέγεται εκεί που θα πάω να παίξω στους υπολογιστές, γαμώτο. Relax. Πάλι μας έχει καλυφθεί την ώρα. Και τώρα θα πούμε μέσα από την αγορά λίγο, να το λιμενικό, πιο μεγάλο τη Λέσβο. Ναι, θα το πίσω, δεν ξέρω. Τώρα, θα περάσουμε απέναντι. Το σήμερα το μεγαλάκι κάνε μια σούζα. Άρα μαλάκα, κάνε μια σούζα ρε πούστη. Φύγαμε. Πάμε εδώ που είναι δουλειά. Σκάσε. Πάμε τώρα στην ώρα. Του να σε πάρω. Από εκεί θα βρούμε ένα Vodafone Γερμανός και Nokia. Nokia, Vodafone, Γερμανός. Πάμε. Περιμένω μια θήκη, να πάρω μια θήκη και να έχω παραγγείλει για να στερεώνω το κινητό μου, να μην το κρατάω και θα δούμε μετά τι. Η αγορά κλειστή. Η αγορά είναι αυτή. Κάνω χωρίς χέρια. Οκ, αυτά για τώρα. Θα κάνω και άλλο βίντεο πιο μετά. Κάντε μου ένα sub και ένα like. Αν δεν είστε γραμμένοι, αν είστε γραμμένοι, εντάξει, αν δεν είστε κάντε μου γιατί με βοηθάει. Αυτά, bye.